Γεια χαρά, βρισκόμαστε στο Μόμο εδώ στην Καλιθέα, σε αυτόν τον υπέροχο χώρο και περιμένουμε τον Γιώργο Λεμπέση, δηλαδή εμένα, για να του πάρουμε μια ρήμαδο-συνέντευξη. Αλλά επειδή εγώ πάντα αργώ στα ραντεβού μου, έτσι και τώρα αργώ σε αυτή τη συνέντευξη. Όμως, εάν αργήσει πάνω από 3 λεπτά, εγώ έχω φύγει, σας το λέω, Λίγες στιγμές μετά. Δεν έλεγα τίποτα άλλο. Καλό στο παιδί. Είδες, τελικά και ο Άγιος φοβέρα φέρει. Καλώς ήρθατε. Πώς είσαι έτσι? Τώρα εσύ είσαι σοβαρός εκδότης. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είσαι σαν punk rock είσαι. Σου δώσω το στη λίστα μου, ρε αδερφέ, να σε φτιάξει λίγο. Ξέρω εγώ, έτσι τσάμπα δώρα από μένα. Θα μου δώσει εσύ το στη λίστα το δικό σου, να γίνω σαν και σένα. Τέλος πάντων, τι να πω, αφού έτσι είσαι, δεν μπορείς να αλλάξεις. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Ξεκινάμε. Πες μου, Γιώργο Λεμπέση, πώς σου ήρθε η ιδέα να ονομάσεις την εταιρεία σου, τον εκδοτικό σου, τι είναι αυτό που έχεις τέλος πάντων, Λεμπή Publications, ναι. Θες και πανεπιστήμιο για να το πεις. Λεμπή Publications είναι πάρα πολύ απλό, δεν χρειάζεται να έχεις βγάλει πανεπιστήμιο όπως λες. Λε από το Λεμπέσης, μπι από τη μέλισσα. Μπι στα αγγλικά σημαίνει μέλισσα. Λεμπέσης, μπι. Πάναπλο. Λογικό, ναι. Τώρα βγάζει νόημα. Και συμβολίζει φυσικά την εργατικότητα της μέλισσας, το πόσο σημαντικό είναι αυτό το έντομο για τον πλανήτη γενικότερα και το πόσο σπουδαίο είναι αυτό που κάνει στην κοινότητά του, πώς εργάζεται, πώς παράγει, τι είναι αυτό που παράγει, αυτό το πολύτιμο, ο θησαυρός που παράγει η μέλισσα, κατάλαβες? Και όλο αυτό έρχεται και κουμπώνει με το Λεμπέσης και τη μέλισσα Λεμπή. Να το μάθουμε, το λέμε όμως έτσι, γιατί είμαστε 1,5 χρόνο τώρα εταιρεία και το ακούμε διάφορους. Λεμπή. Εντάξει, τώρα βγάζει νόημα. Και τώρα θα σε πω σε κάτι άλλο. Πώς σου ήρθε, βρέα Θεόφοβε, να φτιάξεις τα βραβεία Χρυσές Μέλισσες? Και ποιες είναι οι κατάλληλες προϋποθέσεις? Αυτό ξέρουμε, σ' αρέσω και μ' αρέσεις. Υπάρχουν οι κατάλληλες προϋποθέσεις για να συμμετέχει κανείς στα βραβεία. Αυτό το αστιάκι με τις κατάλληλες προϋποθέσεις και το Λεμπέση πρέπει να κοπεί κάποια στιγμή, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, θα σας πω για τις Χρυσές Μέλισσες, γιατί αυτό έχει σημασία. Οι Χρυσές Μέλισσες προέκυψαν πρώτα απ' όλα από την αγάπη μου για τη συγγραφή. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Έχοντας αρκετά χρόνια στο χώρο της συγγραφής, της λογοτεχνίας γενικότερα, αντιλήφθηκα ότι υπάρχει πάρα πολλής κόσμος ο οποίος έχει την ανάγκη να εκφραστεί μέσω του γραπτού λόγου. Έχει την ανάγκη να γράψει, να καταθέσει τις σκέψεις του, να καταθέσει αυτά που έχει στο μυαλό του. Είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι ο κόσμος το έχει πραγματικά έτσι πάρα πολύ ανάγκη για να ανασάνει. Ήταν κάτι φοβερό αυτό που αντιμετώπισα όλα αυτά τα χρόνια και σαν καθηγητής συγγραφής αλλά και σαν συγγραφέας. Οπότε σκέφτηκα, γιατί να μην φτιάξω ένα θεσμό, τα βραβεία Χρυσές Μέλισσες, όπου θα δώσουμε την ευκαιρία σε νέους συγγραφείς που δεν έχουν εκδώσει το έργο τους να καταθέσουν τη δημιουργία τους και έτσι να ξεκινήσουν μια πορεία στο συγγραφικό και εκδοτικό χώρο. Άλλωστε, όλα κάπως έτσι ξεκινάνε. Από ένα απλό βήμα. Το πρώτο βήμα που μπορεί να κάνει κανείς είναι να συμμετάσχει σε ένα διαγωνισμό. Πώς είναι οι διαγωνισμοί τραγουδιού ή μαγειρικής κτλ. Έτσι και ένας τέτοιος διαγωνισμός, τα βραβεία Χρυσές Μέλισσες, δίνουν την ευκαιρία σε συγγραφείς που δεν έχουν την ευκαιρία να εκδώσουν. Γιατί οι περισσότεροι εκδοτικοί λαμβάνουν χιλιάδες έργα, δεν τα διαβάζουν καν ή ακόμα και να τα διαβάσουν δεν μπορούν να τα εκδώσουν όλα. Οπότε μέσα από αυτό τους δίνεται η ευκαιρία να βγουν στον εκδοτικό χώρο. Και οι Χρυσές Μέλισσες είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι θα δώσει την ευκαιρία σε πάρα πολλούς ανθρώπους να τολμήσουν. Οι Χρυσές Μέλισσες επίσης απευθύνονται σε όλες τις ηλικίες. Δηλαδή έχουμε και την κατηγορία Χρυσά Μελισσάκια, που μπορούν και τα ίδια τα παιδιά να γράψουν με τη συγκατάθεση του γονέα. Αλλά έχουμε ανοίξει και τις κατηγορίες φέτος, έχοντας βάλει μέσα και παραμύθι και ποίηση και διήγημα. Και κάθε χρόνο θα ανοίγουμε περισσότερες κατηγορίες, γιατί πολλοί κόσμος γράφει διαφορετικά κείμενα που τον απασχολούν ή θέλει να εκφραστεί μέσα από αυτά. Για μένα, με λίγα λόγια, οι Χρυσές Μέλισσες είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για όσους θέλουν να ασχοληθούν με τη συγγραφή, είτε επαγγελματικά είτε ερασιτεχνικά, να ξεκινήσουν το ταξίδι τους. Και συγγνώμη, για να έχουμε καλό ερώτημα, γιατί κάποιος πληρώνει για να λάβει μέρος στο διαγωνισμό? Τι 20 ευρώ και ιστορίες είναι αυτές δηλαδή? Δεν γίνεται ο κόσμος να δώσει τσάμπα τα έργα του, δωρεάν έτσι? Δεν φτάνει που του ζητάς τα έργα του, την έμπνευσή του, τον κόπο του, το αίμα του, ζητάς και λεφτά από πάνω? Δεν τρέπεσαι λιγάκι?
θα πρέπει να ντρέπομαι. Να σου απαντήσω, καλέ μου Γιώργο, ότι η συμμετοχή στο διαγωνισμό αυτό, στα βραβεία Χρυσές Μέλισσες, είναι μόλις 20 ευρώ. Είναι μια πολύ μικρή επένδυση που μπορεί να κάνει κάποιος συγγραφέας, ο οποίος θέλει να ασχοληθεί με το αντικείμενο. Και ο λόγος που δεν είναι δωρεάν είναι γιατί αρχικά η Lebi Publications δεν είναι ένας κρατικός φορέας που επιχορηγείται ή επιδοτείται ή παίρνει προγράμματα και τα χρησιμοποιεί για τέτοιους σκοπούς. Δεύτερον, γιατί υπάρχει έπαθλο, υπάρχει χρηματικό έπαθλο, υπάρχουν έξοδα διοργάνωσης, υπάρχει ένα event που γίνεται κατά τις βραβεύσεις, υπάρχουν δηλαδή ένα σωρό πράγματα τα οποία πρέπει να καλύψει ο εκδοτικός, η εταιρεία αυτή, για να οργανώσει τα βραβεία. Και ο βασικότερος λόγος είναι ότι το μεγαλύτερο μέρος των εσόδων πηγαίνει σε ένα πάρα πολύ καλό σκοπό. Πηγαίνει στο Ίδρυμα Θάλπος, σε ένα φορέα ο οποίος ασχολείται με την ψυχική υγεία. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, αυτά τα χρήματα έχουν να κάνουν καθαρά με τα λειτουργικά έξοδα του διαγωνισμού των βραβείων και με τον κοινοφελή σκοπό, την καλή πράξη που κάνουμε όλοι μαζί και εμείς και όσοι συμμετέχουν απέναντι σε έναν πάρα πολύ δυνατό και ισχυρό φορέα. Όπα. Και με τα δικαιώματα τι γίνεται, σε ποιον ανήκουν τα δικαιώματα των έργων? Τα δικαιώματα, Γιώργο μου, ανήκουν στο συγγραφέα. Πάντα στο συγγραφέα ανήκουν. Η Lebi Publications δεν έχει κανένα δικαίωμα ούτε εμπορικής χρήσης, ούτε διαφημιστικής, ούτε πνευματικής, απολύτως τίποτα. Γι' αυτό και τα έργα κατατίθενται στη συγκεκριμένη πλατφόρμα, γι' αυτό και υπάρχουν οι όροι συμμετοχής στους οποίους αποδέχεσαι, που μέσα λέει ότι τα πνευματικά δικαιώματα ανήκουν στο δημιουργό. Η μόνη περίπτωση που ο δημιουργός παραχωρεί τα δικαιώματα, τα εμπορικά δικαιώματα στη Lebi Publications είναι όταν θα πάρει το πρώτο βραβείο με το καλό και θα χρειαστεί να εκδώσουμε το έργο του. Σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση τα έργα ανήκουν μόνο στους συγγραφείς και μπορούν να τα κάνουν ό,τι θέλουν ανά πάσα ώρα και στιγμή, ακόμα και κατά τη διάρκεια του διαγωνισμού. Εντάξει, αυτό είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Καλύπτονται και από τον νόμο. Τα δικαιώματα δεν ανήκουν στη Lebi Publications σε καμία περίπτωση. Εντάξει. Έχεις και ένα δίκιο εδώ που τα λέμε. Θες να επενδύσεις πάνω σε ένα επάγγελμα, θες να το πάρεις σοβαρά, θέλεις να ανοιχτείς, να δώσεις μια ευκαιρία στον εαυτό σου, κάνε μια μικρή επένδυση και από εκεί και πέρα μπορεί να σε βγάλει σε μια τεράστια επιτυχία όπως αυτή που έχεις και εσύ κάνει. Γιώργο Λεμπέση, εδώ και χρόνια διδάσκεις συγγραφή, δηλαδή μεταλαμπαδεύεις τη γνώση σου και τις τεχνικές σου πάνω στη λογοτεχνία, πάνω στο πώς γράφει κάποιος ένα κείμενο, στις τεχνικές κτλ. Πώς σου φαίνεται όλο αυτό? Είναι κάτι το οποίο το απολαμβάνεις, είναι κάτι το οποίο θα σε φάμε στη μάπα για πάρα πολλά χρόνια ακόμα, δηλαδή θα μάθεις κι άλλο κόσμο να γράφει κατά αυτόν τον τρόπο που γράφεις κι εσύ? Δηλαδή δεν υπάρχει κάπου ένα stop σε αυτά που κάνεις? Πολύ λυπάμαι αγαπητέ Γιώργο, αλλά δεν υπάρχει κανένα stop. Και δεν υπάρχει κανένα stop γιατί το να διδάσκω, μη σου πω ότι με κάνει να χαίρομαι πολύ περισσότερο από το να γράφω. Έχω φτάσει δηλαδή σε ένα σημείο μετά από 25-26 βιβλία, δεν θυμάμαι κάπου τόσα πρέπει να είναι, συν τα θεατρικά έργα κτλ., που το γράψιμο ενός βιβλίου έχει μπει σε μια άλλη κατηγορία. Το να διδάξω όμως είναι για μένα, τι να σου πω, το απολαμβάνω, είναι μαγικό. Είναι μαγικό να βλέπω αυτούς τους ανθρώπους απέναντί μου που έχουν αυτό το κέφι, αυτό το μεράκι, αυτή τη φλόγα του να τοποθετήσουν τις σκέψεις τους και όλα αυτά που έχουν μέσα στην ψυχή τους σε ένα χαρτί. Και για μένα ο τρόπος που τους δείχνω τεχνικές και πώς μπορούν να βγάλουν αυτό που έχουν μέσα τους και να το κάνουν κάτι, είναι, τι να σου πω, είναι η απόλυτη επιβράβευση. Είναι ο λόγος που όλα αυτά τα χρόνια ασχολούμαι με τη συγγραφή. Οπότε καλέ μου Γιώργο, δεν θα σταματήσω να διδάσκω ποτέ και θα σε συμβούλευα και εσύ να μου στείλεις DM στα social και να ξεκινήσεις και εσύ συγγραφή, γιατί άντε μου φαίνεται ότι δεν το πάμε και πολύ καλά με το γράψιμο. Να τολμήσω να ρωτήσω αν ετοιμάζεις και κάτι άλλο σε βιβλίο, θέατρο, διαστημική εκτόξευση, δεν ξέρω, να τολμήσω ή... τώρα τι περιμένεις να σου απαντήσω, ότι δεν ετοιμάζω, αφού με ξέρεις? Φυσικά και ετοιμάζω. Ένα βιβλίο το οποίο θα κυκλοφορήσει λογικά μέσα στο 26. Είναι ενηλίκων, είναι το πρώτο ενηλίκων. Είναι σίγουρα έτσι ένα πιο φιλοσοφικό βιβλίο που έχει να κάνει με τα γράμματα ενός πατέρα προς το γιο του. Είναι από τα αγαπημένα μου βιβλία. Το γράφω 11 χρόνια και τώρα θα βγει και το περιμένω πώς και πώς. Άρα ένα είναι αυτό με τίτλο «Τι σε κάνει άνθρωπο». Και το άλλο που ετοιμάζω είναι το θεατρικό έργο «Παραδοσιακός Ακατάλληλο», που θα ανέβει στο θέατρο του Κολεγίου Αθηνών από τη θεατρική ομάδα Θέαση, σε σκηνοθεσία Λορίνας Κατσιώτη και ένα πλήθος συντελεστών και ανθρώπων του χώρου, που θα δημιουργήσουμε μια παράσταση τα έσοδα της οποίας θα πάνε ακόμα μια φορά σε έναν πάρα πολύ καλό σκοπό.
Αυτό θα γίνει το πρώτο 15μέρο του Νοεμβρίου, εκεί θα είναι η πρεμιέρα, στο θέατρο του Κολεγίου. Σας περιμένω. Και σας περιμένω φυσικά όταν θα κάνω την παρουσίαση του καινούριου μου βιβλίου να είστε όλοι εκεί. Μην λείπεις ούτε εσύ. Κανόνισε μη και δεν έρθεις. Α, και βιβλίο και θεατρικό έργο. Πώς είστε, πώς τα προλαβαίνεις όλα αυτά? Εντάξει, τα προλαβαίνω. Τα προλαβαίνω. Άμα κάνεις σωστό time management, τα προλαβαίνω. Κοιμάμαι λίγες ώρες, δουλεύω πολλές ώρες. Έχω και μια εξαιρετική ομάδα γύρω μου η οποία δουλεύει με το ίδιο πάθος και με το ίδιο όραμα πάνω σε όλα αυτά που μπορεί να σκέφτομαι, σε όλα αυτά που μπορεί να φαντάζομαι. Όλη αυτή η ομάδα δημιουργεί επιπλέον σκέψεις και επιπλέον κινήσεις. Είναι πολλά άτομα γύρω από εμένα, δεν είμαι μόνος μου. Εγώ τα γράφω, αν με ρωτάς. Δεν είμαι σαν κάτι άλλους που τα γράφουν κάποιοι άλλοι και βάζουν το όνομά τους. Εγώ τα γράφω. Αλλά όλα τα υπόλοιπα, πώς στείνονται, πώς διοργανώνονται, πώς ανεβαίνουν κτλ., είναι απόρρια μιας πολύ καλής ομάδας. Και επειδή εσύ θα μας τρελάνεις, είσαι και εκδότης και συγγραφέας και παραγωγός, θέλω να μου πεις τι πίνεις, ρε αδερφέ. Πώς τα ισορροπείς όλα αυτά, πώς τα καταφέρνεις? Έλα, πάψε. Αφού ξέρεις, ένας άνθρωπος δεν είναι μονοδιάστατος, είναι πολυδιάστατος. Και όσο πιο πολλά έτσι ανακαλύψει τον εαυτό του, τα καλλιεργήσει και τα εξωτερικεύσει, τόσο το καλύτερο. Άλλωστε, ξέρεις πολύ καλά, αυτό έχω πει πολλές φορές. Ζούμε πολλές ζωές μέσα σε αυτή τη μία ζωή που έχουμε χρεωθεί. Άρα, μην με ξαναρωτήσεις, με φέρνεις και σε δύσκολη θέση, αδερφέ. Και τώρα που σε έχω εδώ απέναντί μου, θα σε ρωτήσω κάτι, γιατί μας ρωτάει και η μάνα μας κάτι, τι δουλειά κάνεις, και εγώ δεν ξέρω τι να της απαντήσω. Πώς μπορείς να συνδυάζεις τον εκδότη, τον συγγραφέα και τον παραγωγό? Είσαι εκδότης, συγγραφέας, παραγωγός. Πώς τα κάνεις όλα αυτά? Τι έτρωγες όταν ήσουν μικρός, δηλαδή? Μέσα σε τι καζάνι είχες μπει και τα καταφέρνεις όλα αυτά? Τώρα, να σου πω τι έτρωγα, δεν θυμάμαι. Θα σου πω όμως ότι όλα όσα περιγράφεις συνδυάζονται, παντρεύονται μεταξύ τους. Γιατί όλα έχουν να κάνουν με την παραγωγή και τη δημιουργία. Την υλοποίηση μιας σκέψης που μπορεί να έχεις. Είτε σαν παραγωγός υπάρχει μια σκέψη για να δημιουργήσεις ένα event, μια διαφήμιση, μια ταινία, ένα θεατρικό έργο, οτιδήποτε από την πλευρά της παραγωγής. Άρα η ιδέα πρέπει να υλοποιηθεί. Από την πλευρά του συγγραφέα είσαι αυτός που δημιουργείς την ιδέα που θα υλοποιήσει ένας παραγωγός. Και από την πλευρά του εκδότη είσαι αυτός που συνδυάζεις και τη γνώση του παραγωγού και τη γνώση του συγγραφέα, με αποτέλεσμα να μπορείς να παρέχεις τις υπηρεσίες έκδοσης σε νέους συγγραφείς. Άρα όλα συμπληρώνονται, όλα παντρεύονται και το ένα βοηθάει το άλλο. Μπορεί να ήμουν και μάγειρας και να σου βάζα και τη μαγειρική μέσα. Μπορεί να ήμουν και πυρηνικός φυσικός και να έμπαινα σε ένα διανεμασιμόπλαιο και να φεύγα. Και να μείνεις και εσύ μόνος σου. Τι άλλο δηλαδή? Τι άλλο να περιμένουμε από τον Γιώργο Λεμπέση, Γιώργο Λεμπέση? Γιώργο Λεμπέση, από τον Γιώργο Λεμπέση δεν έχεις να περιμένεις τίποτα άλλο αυτή τη στιγμή. Σε επόμενα 5 λεπτά μπορεί κάτι να μου έρθει. Τώρα που μιλάμε όμως Γιώργο Λεμπέση, ο Γιώργος Λεμπέσης δεν έχει τίποτα άλλο. Παρά μόνο θέλει να τελειώνει αυτή τη συζήτηση, γιατί έχει και δουλειές. Πώς σου φαίνεται αυτό? Και μια ερώτηση που δεν την κάναμε πριν. Και άντε που εγώ είμαι συγγραφέας και θέλω να γράψω ένα βιβλίο. Γιατί να έρθω στη Λιμπή, Λεμπόφσκι, whatever, Λεμπή Publications, και να έρθω να βγάλω το βιβλίο μου σε σένα, Γιώργο Λεμπέση? Γιατί να μην πάω κάπου αλλού? Τι προσφέρεις εσύ παραπάνω? Βασικά αυτό που προσφέρει η Λεμπή Publications είναι μια ολοκληρωμένη, και όταν λέμε ολοκληρωμένη εννοούμε 360, A to Z, πώς να σου το εξηγήσω διαφορετικά, υπηρεσία απέναντι στο συγγραφέα. Δηλαδή, από την σύλληψη μέχρι την τοποθέτηση, μέχρι την προώθηση, μέχρι την παραγωγή του βιβλίου. Όλο το πακέτο, είμαστε δίπλα στο συγγραφέα, δηλαδή λειτουργούμε ως ατζέντιδες, να σου το πω έτσι απλά ελληνικά, του συγγραφέα, και για όλη τη διάρκεια που συμβαλόμαστε μαζί του, του παρέχουμε ένα σωρό υπηρεσίες που δεν θα τις βρει πουθενά αλλού ολοκληρωμένες. Φυσικά, όλο αυτό έχει ένα κόστος, έχει ένα τίμημα. Είτε το αποδέχεται ο συγγραφέας, είτε δεν το αποδέχεται. Υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες που μπορεί κάποιος να βγάλει το έργο του. Τώρα, το τι παίρνει κάθε φορά είναι και αυτό που θα τον κάνει να αποφασίσει με ποιον εκδότη, με ποια εταιρεία θα πάει. Η δικιά μας εταιρεία παρέχει όλων των ειδών τις υπηρεσίες που χρειάζεται ένας συγγραφέας. Και στο λέω εγώ, Γιώργο, ως συγγραφέας. Ως συγγραφέας είσαι. Ξέρω τις ανάγκες του συγγραφέα. Δεν στο λέω σαν ένας έτσι που ξύπνησε ένα πρωί και ήθελε να γίνει εκδότης ή ήθελε να γίνει. Ξέρω τι θες. Γιώργο, ξέρω τι θες. Γι' αυτό θα έρθεις στη Λεμπή Publications. Γιατί ξέρω τι θες. Γιώργο Λεμπέση, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας με τον Γιώργο Λεμπέση. Καλέ μου εαυτέ μου καλέ. Να είσαι καλά. Καλή επιτυχία στις Χρυσές Μέλισσες. Καλή επιτυχία στη Λεμπή Publications ή όπως την πεις. Ελπίζω να μην φτιάξεις και άλλες εταιρείες. Μας έτρεξες. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. lebipublications.gr για οτιδήποτε άλλο θέλετε. Γεια σας.
Τι πράγματα είναι αυτά, μόνο εσύ θα χαιρετήσεις, τι εγωιστικά τερτύπια είναι αυτά, δηλαδή. Έτσι έχω μάθει εγώ. Αυτός είναι ο αυτός μου, δεν σε αναγνωρίζω. Θα χαιρετήσω κι εγώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Εδώ είμαστε για σας. Είμαστε εδώ να κάνουμε το όνειρό σας πραγματικότητα, να αγκαλιάσουμε το βιβλίο σας, να αγκαλιάσουμε το δημιούργημά σας, να αγκαλιάσουμε αυτό που έχετε μέσα στην ψυχή σας και να το κάνουμε ό,τι ονειρεύεστε. Επίσης, τα βραβεία Χρυσές Μέλισσες είναι εκεί μέχρι τον Οκτώβριο. Μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή μέχρι τις 10 Οκτωβρίου και φυσικά πώς? Μπαίνοντας στο www.lebpublications.gr. Καλή μας αντάμωση!